Γεια σας, παιδιά. Είμαι ο Πάνος. Εγώ η Αριάδνη. Εγώ είμαι ο Νίκος. Εμένα με λένε Αλίκη. Εμένα με λένε Φίλιππο. Με λένε Γιάννη. Εμένα Κρυσταλλία. Και εγώ είμαι ο Νίκος. Χάρηκα πολύ που σας γνωρίζω. Ξέρουμε ότι μια φοβερή ασθένεια σας έκανε να χάσετε το πόδι σας σε μια μικρή ηλικία. Πώς νιώθετε? Εγώ στα 12 μου πήγαινα σχολείο, διαγνώστηκα με μια σοβαρή ασθένεια, τον καρκίνο, και ήταν πραγματικά πολύ δύσκολο γιατί δεν ήξερα τι θα αντιμετωπίσω. Πήγα στο νοσοκομείο, είδα παιδάκια και παιδιά στην ηλικία μου τότε, στα 12, που δεν είχαν μαλλιά. Και εκεί πέρα αισθάνθηκα πάρα πολύ άσχημα, δεν ήξερα τι θα ακολουθήσει, οπότε ήταν αρκετά δύσκολο για μένα όλη αυτή η περιπέτεια. Να ρωτήσω, πώς μπήκε ο αθλητισμός στη ζωή σας? Αθλητισμό εγώ έκανα από μικρό παιδί, μου άρεσε, ήταν αυτό που αγαπούσα, μου έδινε χαρά, ανυπομονούσα να πάω να κάνω... Έπαιζα ποδόσφαιρο εγώ μικρός και όταν διαγνώστηκα με την ασθένεια, ήταν το πρώτο πράγμα που ήθελα να κάνω, ήθελα να ξεπεράσω την ασθένεια για να ξαναγυρίσω στον αθλητισμό. Τον αθλητισμό τον ξεκίνησα ουσιαστικά μετά τον ακροτηριασμό, όταν έχασα το πόδι μου, γιατί ήθελα να βγω από το σπίτι, ήθελα να κάνω πράγματα που έκανα και πριν, ήθελα να δω άλλα παιδιά, να προπονηθούμε μαζί. Οπότε ουσιαστικά ξεκίνησα τότε για να χάσω και κάποια κιλά που είχα πάρει και ο αθλητισμός ήταν από την πρώτη στιγμή αυτό που ήθελα να κάνω και το ξεκίνησα αμέσως. Είναι πολύ δύσκολο το ποδήλατο με το ένα πόδι. Πώς τα καταφέρνετε? Ώρες το σκέφτομαι και εγώ, να σου πω την αλήθεια, πώς τα καταφέρνω και κάνω ποδήλατο με το ένα πόδι. Κοίτα, στην αρχή όταν ξεκίνησα να κάνω ποδήλατο, έπεσα πάρα πολλές φορές. Όπως όταν είχα μάθει όταν ήμουν 4-5 χρονών, που με κράταγε έτσι, θυμάμαι, ο παππούς στο χωριό, να πηγαίνω να βγάλω τη μία βοηθητική ρόδα, έπεφτα συνέχεια. Έτσι, όταν ξεκίνησα να κάνω και με το ένα πόδι, έπρεπε να μάθω ποδήλατο πάλι από την αρχή. Έπεσα πολλές φορές, αλλά το βρήκα. Βρήκα την ισορροπία και μου ήταν εύκολο όπως ήταν και πριν. Στην προπόνησή σας είστε μόνος σας ή σας βοηθάει κάποιος, σας επιβλέπει αν πέσετε κάτω, ας πούμε, σας βοηθήσει έτσι λίγο? Όχι, πολλές φορές βγαίνω και μόνος μου προπόνηση. Είμαι σε ομάδα με άτομα τα οποία δεν έχουν κάποια αναπηρία, που βγαίνουμε μαζί προπόνηση για να προπονούμε κι εγώ πιο σκληρά. Φίλοι σας. Και βγαίνω και μόνος μου πολλές φορές. Δεν έχω ανάγκη δηλαδή κάποιον να είναι μαζί μου, να με επιβλέπει, γιατί δεν έχω κανένα θέμα. Πού κάνετε προπόνηση? Προπόνηση κάνω στο ΆΚΑ, στο ποδηλατοδρόμιο, στο κλειστό που είναι η πίστα, και προπονούμε και στο δρόμο. Σε διάφορους δρόμους. Στον Νιάρχο? Ξεκινάω από τον Νιάρχο και πάω προς το Σούνιο, προς το Λαύριο. Μπροστά από τον Νιάρχο υπάρχει ένα μπεργκεράδικο, το ξέρετε? Δεν το ξέρω γιατί δεν τρώω μπέργκερ. Προσέχω, λόγω του αθλητισμού. Φίλοι, δεν μας άνοιξα στην όρεξη. Αυτό είναι το μπαμπά μου, άμα το δείτε. Τότε θα πάω. Εντάξει. Όταν ξεκινήσατε το ποδήλατο, πώς νιώσατε όταν παίξατε στον πρώτο σας αγώνα? Όχι παίξατε. Ναι. Ήταν για μένα πολύ συγκινητικό, γιατί σκεφτόμουν τι είχα περάσει τις προηγούμενους μήνες και όλες τις δυσκολίες, όλα τα χειρουργεία, όλο τον πόνο που είχα περάσει. Και πραγματικά ήταν ίσως η πιο ωραία στιγμή της ζωής μου όταν αγωνίστηκα για πρώτη φορά στο ποδηλατοδρόμιο του ΟΑΚΑ, μπροστά σε όλο τον κόσμο, μαζί με αθλητές οι οποίοι δεν είχαν κάποια αναπηρία, και ένιωσα πραγματικά υπέροχα. Εσείς ξέρουμε ότι φτάσατε μέχρι τους Παραολυμπιακούς Αγώνες. Πώς σας φάνηκε αυτή η εμπειρία? Ήταν τέλεια? Ήταν τρομερή εμπειρία, ήταν ένα όνειρο που το είχα από μικρό παιδί πριν καν να ακροτηριαστώ και ξεκινήσω τον αθλητισμό για άτομα με αναπηρία. Έβλεπα τους Παραολυμπιακούς Αγώνες στην τηλεόραση και πραγματικά θαύμαζα τα άτομα που ήταν εκεί. Όταν ακροτηριάστηκα, ήταν το όνειρό μου να πάω στους Παραολυμπιακούς Αγώνες. Πήγα στους πρώτους μου Παραολυμπιακούς Αγώνες, έφερα την 6η θέση, έγινα Παραολυμπιονίκης και από εδώ και πέρα στοχεύω τις επόμενες Παραολυμπιάδες που θέλω να πάρω ένα μετάλλιο. Ωραία, δηλαδή σας άρεσε? Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Ήταν
από τις καλύτερες εμπειρίες της ζωής μου, μπορώ να πω. Θεωρείτε ότι είναι ένα όνειρο το οποίο πραγματοποιήθηκε ή θα περιμένετε μέχρι τους επόμενους για να φέρετε και το χρυσό? Σίγουρα αυτό που λες. Ήταν ένα όνειρο που πραγματοποιήθηκε, αλλά εγώ δεν είμαι ικανοποιημένος ακόμα. Δεν μου αρκεί μια συμμετοχή στους Παραολυμπιακούς Αγώνες. Θέλω να πάω να πάρω το χρυσό μετάλλιο, να σηκώσω την ελληνική σημαία ψηλά, να ακούσουμε τον εθνικό ύμνο. Και αυτό ουσιαστικά είναι ο στόχος μου. Εκεί θα πω ότι, οκ, Νίκο, τα κατάφερες. Πόσα μετάλλια έχετε αποκτήσει? Μετάλλια, έχω πολλά μετάλλια. Από το 2016 κερδίζω τα Πανελλήνια Πρωταθλήματα στο δρόμο και πίστα. Έχω πάρει 2 μετάλλια σε παγκόσμια κύπελα. Και ουσιαστικά, ναι, έχω πάρα πολλά μετάλλια. Αλλά το μετάλλιο που θέλω, σου είπα, είναι το Παραολυμπιακό μετάλλιο. Στους Παραολυμπιακούς Αγώνες. Ναι. Όταν ήσασταν στους Παραολυμπιακούς, πώς νιώθατε μια υπερηφάνεια για τον εαυτό σας? Σίγουρα, αρχικά νιώθω πολύ αγχωμένος, γιατί ήξερα ότι θα πρέπει να εκπροσωπήσω τη χώρα μου σε μια τόσο μεγάλη διοργάνωση. Ήθελα να κάνω περήφανους πάνω απ' όλα την οικογένειά μου και τους φίλους μου που με είχαν στηρίξει σε όλο αυτό. Αλλά ναι, ένιωθα πολύ περήφανος που είχα βρεθεί εκεί πέρα και το κατάλαβα τη στιγμή που έπρεπε να ξεκινήσω τον αγώνα μου. Εκεί ήταν πραγματικά το συναίσθημα ότι είπα για πρώτη φορά στον εαυτό μου μπράβο σου. Ποιος άνθρωπος σας έχει στηρίξει πιο πολύ? Ποιος άνθρωπος με έχει στηρίξει πάρα πολύ? Η οικογένειά μου ήταν πραγματικά πάντα, ήταν και είναι πάντα δίπλα μου. Η μητέρα μου, τα αδέρφια μου που ήμασταν πάντα μαζί και στις δύσκολες στιγμές και τώρα που είναι οι πιο ευχάριστες στιγμές. Γενικά η οικογένειά μου ήταν πάντα δίπλα. Είχα τους φίλους μου που όποτε τους χρειαζόμουν ήταν εκεί για μένα και είναι εκεί για μένα. Οπότε αυτή η οικογένεια και οι φίλοι μου. Κοπέλα έχετε? Εσύ έχεις κοπέλα? Εγώ έχω κοπέλα αυτή τη στιγμή και είμαι πάρα πολύ καλά. Εντάξει, έχουμε και μια διαφορά ηλικίας. Εντάξει, ναι, ισχύει. Δεν είχα όμως, τώρα έχω κι εγώ. Πόσο καιρό? Τώρα είμαστε 2 μήνες μαζί με την κοπέλα. Μπράβο. Σας έχει κάνει κάτι να στεναχωρηθείτε? Να στεναχωρηθώ, Πλέον δεν με στεναχωρεί τίποτα. Γιατί νιώθω τόσο ωραία με αυτά που κάνω και πραγματικά δεν με στεναχωρεί τίποτα. Με αυτά που έχω περάσει αρκετά δύσκολα παιδικά χρόνια, οπότε πλέον πραγματικά δεν με στεναχωρεί τίποτα. Και αν κάτι με στεναχωρήσει, το προσπερνάω όσο πιο γρήγορα γίνεται και ξανασυνεχίζω όπως πριν. Σας έχει φέρει ποτέ κάποιος άνθρωπος σε δύσκολη θέση? Αρκετές φορές μπορώ να πω ότι έρχομαι σε δύσκολη θέση από ανθρώπους κυρίως μεγαλύτερους ηλικία και συνήθως από μικρότερα παιδιά. Ξέρεις που με κοιτάνε λίγο περίεργα γιατί τους φαίνεται όλο αυτό με το πόδι ασυνήθιστο. Αλλά οκ, δεν δίνω σημασία, προχωράω, δεν με ενδιαφέρει η άποψη. Όταν κυκλοφορείτε στην Αθήνα, είναι εύκολο να κυκλοφορεί κάποιος με κινητικά προβλήματα? Σίγουρα δεν είναι εύκολο. Για να κυκλοφορήσεις στην Αθήνα πρέπει ουσιαστικά να έχεις πάρει απόφαση ότι θα ταλαιπωρηθείς. Γι' αυτό και εγώ δεν επιλέγω να πλησιάζω το κέντρο της Αθήνας, γιατί δεν είναι καθόλου προσβάσιμο για άτομα με κινητικές αναπηρίες. Εγώ έχω το τεχνητό μου μέλος, αλλά για σκέψου ένα άτομο το οποίο είναι σε αμαξίδιο, που δεν θα μπορεί να ανέβει κάποιο σκαλί μόνο του ή άμα έχουν κλείσει ένα πάρκινγκ, μια ράμπα, δεν θα μπορεί να ανταπεξέλθει. Οι συνθήκες στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι αρκετά δύσκολες για τα άτομα με εμπειρία. Άμα μπορούσαμε να αλλάξουμε την Αθήνα, πώς θα την αλλάζαμε για να μπορεί να είναι λίγο πιο προσβάσιμη σε ανθρώπους με κινητικά προβλήματα? Αρχικά για να αλλάξει η Αθήνα θα πρέπει να αλλάξει τα μυαλά των ανθρώπων. Πρώτο, θα πρέπει οι άνθρωποι να βλέπουν τα άτομα με αναπηρία ως εισάξια, που έχουν τα ίδια δικαιώματα, τις ίδιες ανάγκες. Όπως θέλεις εσύ να πας μια βόλτα στην Αθήνα, να πας για ένα καφέ, να πάτε να φάτε με τους γονείς σου, να κάνεις τα πάντα, να πας μια βόλτα με τους φίλους σου. Έτσι έχουν και τα άτομα με αναπηρία το ίδιο δικαίωμα. Οπότε δεν χρειάζονται πάρα πολλά, απλά βασικά πράγματα. Να αρχίσουμε να σεβόμαστε τα άτομα με αναπηρία. Να μην παρκάρουμε σε πάρκινγκ, να μην κλείνουμε ράμπες και άμα χρειάζεται να βοηθάμε τα άτομα με αναπηρία όποτε μας το ζητήσουν. Θα θέλετε να περάσετε κάποιο μήνυμα σε κάποιον μέσα από την κάμερα? Ναι, θα ήθελα να πω γενικά στα άτομα με αναπηρία να μην ντρέπονται για τον εαυτό τους, γιατί όπως βλέπετε δεν διαφέρουμε σε κάτι. Μπορεί εμένα να μου λείπει ένα πόδι, αλλά οκ, δεν διαφέρουμε σε κάτι. Να μην ντρέπονται για την αναπηρία τους, να αγαπάνε τον εαυτό τους, να βγουν έξω και να κυνηγάνε τα όνειρά τους και ό,τι σκέφτονται, χωρίς κανένα περιορισμό. Μπορεί κάποιος να τους πει ότι αυτό δεν μπορείς να το κάνεις. Άμα θέλεις θα το κάνεις. Οπότε το μήνυμα που θέλω να περάσω είναι προς τα άτομα με αναπηρία να κυνηγάνε τους στόχους τους. Έχετε σπουδάσει κάτι? Σπουδάζετε τώρα?
Σπουδάζω, είμαι στο 3ο έτος στη Γυμναστική Ακαδημία στην Αθήνα, που ήταν η σχολή που επέλεξα για να σπουδάσω και να δουλέψω μετά στο μέλλον. Δηλαδή, τι σπουδάζεις στη Γυμναστική Ακαδημία? Στη Γυμναστική Ακαδημία σπουδάζω ό,τι έχει να κάνει με αθλητισμό. Μαθαίνουμε όλα τα αθλήματα, μαθαίνουμε διάφορες επιστήμες που έχουν να κάνουν με τον αθλητισμό. Αυτά. Και δηλαδή έχετε σκοπό να διδάξετε αθλητισμό? Ναι, εγώ σκοπός μου είναι να ασχοληθώ με τον αθλητισμό για άτομα με κινητικές αναπηρίες. Ωραία. Ενδιαφέρον. Έχετε έναν επόμενο στόχο, εκτός από τους παραολυμπιακούς αγώνες, που εντάξει, πάει πρώτο-πρώτο. Κάπου αλλού να πάτε σε αγώνες, κάτι που το έχετε τώρα? Στόχος μου τα επόμενα χρόνια, κάθε χρόνο έχω αγώνες. Έχω παγκόσμια πρωταθλήματα, έχω παγκόσμια κύπελα που κυνηγάω. Στόχος μου είναι να τελειώσω και τη σχολή μου. Είναι ένας βασικός στόχος που θέλω να τον εκπληρώσω πριν τους επόμενους παραολυμπιακούς αγώνες. Γενικά έχω αρκετούς στόχους καθημερινά. Βασικά, στόχο έχω κάθε μέρα. Στόχος μου είναι να σηκώνομαι το πρωί, να κάνω την προπόνησή μου, να πηγαίνω στη σχολή μου, να ολοκληρώνω το πρόγραμμά μου. Οπότε κάθε μέρα έχω και ένα νέο στόχο. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ και που σας γνώρισα και που κάναμε αυτή την πανέμορφη συνέντευξη. Ευχαριστούμε. Thank you.